Καλησπέρα, Χοβίκ, τι κάνεις? Καλησπέρα, Θανάση, καλά είμαι εσύ? Καλά και εγώ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι κοντά μας. Να είσαι καλά, εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Να και καλή επιτυχία στο ραδιόφωνο σας και όλα καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι σημαντικό για εμάς γιατί και εμείς τώρα ξεκινήσαμε, είμαστε καινούργοι. Ναι, μου το είπες, Σταύρος, για χαρά, χρειαζόμαστε καινούριο αίμα πλέον μέσα σε αυτό το επάγγελμα, έτσι κι αλλιώς. Ακριβώς. Και να ξέρεις ότι και εμείς αγαπάμε, σαν και εσένα, όπως τη μουσική, και εμείς έτσι αγαπάμε πάρα πολύ το ραδιόφωνο και είναι χαρά μας να φιλοξενούμε ανθρώπους που αγαπάνε αυτό που κάνουν γενικότερα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Για να ξεκινήσουμε έτσι με την πρώτη ερώτηση, θα ήθελα να ξεκινήσουμε από το X Factor, από εκείνη την εποχή. Μάλιστα. Όταν είχες παρουσιαστεί σε εμάς, σε είχαν ρωτήσει τι είναι αυτό που πιστεύεις ότι θα εντυπωσιάσει τους κριτές και το κοινό. Και είχες απαντήσει ότι ήταν το χαμόγελο, η ενέργεια και η θετικότητά σου. Γενικότερα έτσι αντιμετωπίζεις όσο συμβαίνουν στη ζωή, με χαμόγελο και αισιοδοξία? Νομίζω πως για τους καιρούς τους οποίους ζούμε, πιστεύω πως είναι ο καλύτερος τρόπος να αντιμετωπίσεις οτιδήποτε. Έτσι κι αλλιώς πιστεύω πως όταν δεν έχεις χαμόγελο και όταν είσαι απεσιόδοξος άνθρωπος, δεν μπορείς να προχωρήσεις με τίποτα σε ό,τι και αν κάνεις. Εγώ είμαι γενικά θετικός άνθρωπος και νομίζω πως αυτό έχει να κάνει και το ότι ασχολούμαι με τη μουσική. Πιστεύω πως όποιος ασχολείται με τη μουσική έχει μια έτσι ιδιαίτερη ψυχοσύνθεση, να το πω. Αλλά είμαι πολύ θετικός άνθρωπος και πιστεύω πως όλα θα πάνε καλά έτσι κι αλλιώς. Και επειδή είμαι νέος, πιστεύω στη θετικότητα των νέων ανθρώπων και αυτό το λόγο δεν τα βάζω ποτέ κάτω και δεν αφήνω ποτέ να φύγει το χαμόγελο από το πρόσωπό μου. Μάλιστα, δηλαδή από ό,τι σου συμβαίνει στη ζωή πάντα προσπαθείς να κρατάς τα θετικά. Ακριβώς, έτσι πρέπει να είμαστε, πιστεύω, επειδή είναι πολύ εύκολο να δούμε το ποτήρι μισοάδιο παρά μισογεμάτο, αλλά είναι σίγουρα πολύ πιο ευχάριστο να το βλέπουμε μισογεμάτο. Ακριβώς. Σε είχαν ρωτήσει επίσης όταν πλέον είχες περάσει στο τελικό στους ελληνικούς του X Factor ότι τι πιστεύεις ότι θα σου προσφέρει και είχες πει για πλάκα βέβαια γκόμενες. Για πες μας, πώς πάει γενικότερα αυτό το κομμάτι? Εντάξει, αυτό ήταν για πλάκα φυσικά. Ναι, εννοείται. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι ποτέ δεν πίστευα ότι πάω σε ένα τέτοιο show και κάνω καριέρα την επομένη. Και πιστεύω πως όποιος πιστεύει αυτό το πράγμα, ότι πας σε ένα παιχνίδι οποιοδήποτε τύπου X Factor, λανσάνεται αν πιστεύει ότι θα κάνει την επόμενη καριέρα. Καριέρα νομίζω είναι κάτι που το χτίζεις μέσα από πάρα πολλά χρόνια, μέσα από πάρα πολλή προσπάθεια και από πάρα πολλή δουλειά. Σε αυτά τα παιχνίδια, ο τρόπος που το είπα εγώ αυτό, εννοούσα ότι πάω για να περάσω καλά. Αυτό είναι το πιο βασικό, να μαζέψω εμπειρίες. Σίγουρα μαθαίνεις πολλά πράγματα, δεν λέγω. Απλά δεν πιστεύω οποιαδήποτε στιγμή ότι πάω και την επομένη που θα είμαι έξω από το παιχνίδι θα έχω αρχίσει να κάνω την καριέρα μου. Αυτό όποιος πιστεύει ψεύδεται, πιστεύω, και αυτός είναι ο λόγος που παρεξηγούνται αυτά τα παιχνίδια. Επειδή πολλοί παίκτες που πάμε σε αυτά τα παιχνίδια έχουμε την ιδέα ότι βγήκαμε από το παιχνίδι και επειδή μας ξέρει ο κόσμος έχουμε φτάσει κάπου και κάνουμε κάτι. Αυτό είναι πολύ λάθος. Το βλέπεις δηλαδή σαν ένα βήμα και όχι σαν μια καριέρα? Το X Factor. Σαν ένα βήμα στο να πάω να μάθω 5 πράγματα, να γνωρίσω 5 ανθρώπους φυσικά, να με γνωρίσουν και εμένα ο κόσμος, αλλά όχι ότι κάνω καριέρα. Σε αυτά τα παιχνίδια μαθαίνετε το όνομά σου και όχι η δουλειά σου. Και αυτό είναι το δίκοπο μαχαίρι σε αυτά τα παιχνίδια. Εκεί πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν αποφασίζουμε να πάμε. Μάλιστα. Είσαι Αρμένιος και Κύπριος, σωστά? Έχω γεννηθεί στην Κύπρο, αλλά η καταγωγή μου είναι αρμένικη, ναι. Από εκεί είναι και το όνομά σου? Ακριβώς, ο Βίκ, στα αρμένικα, ναι. Αν θα είχες ένα ελληνικό όνομα, έτσι, ποιο θα ήθελες να ήταν αυτό? Ποιο όνομα σ' αρέσει? Μ' αρέσει πολύ το Γιάννης, έτσι κι αλλιώς το έχω είναι στα ελληνικά Γιάννης. Μάλιστα, Γιάννης. Πολύ ωραία. Στη ζωή να τολμάς, το νέο σου σύγκλι, έτσι, και σε μουσική του Παύλου Ρέμπη και στίχους και παραγωγή του Σταύρου Ζαχαρία. Ναι. Καλοτάξιδο να ευχηθούμε εμείς. Προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ γιατί έχει ένα πολύ αισιόδοξο μήνυμα στο ρεφρέν και μου αρέσουν πάρα πολύ τα τραγούδια έτσι, που μιλάνε με αισιοδοξία. Πες μας λίγα λόγια έτσι, για αυτό το τραγούδι, για αυτή την προσπάθεια. Ξεκινάει. Το στη ζωή να τολμάς, όπως είπες και εσύ, είναι ένα πάρα πολύ θετικό κομμάτι με ωραίο μήνυμα και
όπως αναφέρες και εσύ, η μουσική του Παύλου Ρέπη και στίχος και παραγωγή του Σταύρου Ζαχαρία, ο οποίος έχει αναλάβει και την παραγωγή για το πρώτο μου ολοκληρωμένο άλμπουμ. Είναι ένα θετικό τραγούδι, είναι ένα κομμάτι που μας βοηθάει να νιώσουμε καλά όταν το ακούμε και πιστεύω πως στις εποχές που ζούμε είναι πάρα πολύ σημαντικό να τολμάμε στη ζωή και να κάνουμε κινήσεις οι οποίες θα μας βοηθάνε να ξεφεύγουμε λίγο από αυτήν την λίγο μίζερη κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε τώρα. Και το καλό είναι ότι κατάφερα να κάνω τον κόσμο να ταυτιστεί με αυτήν την ιστορία που τραγουδάω εγώ, επειδή για μένα κάθε τραγούδι είναι και μια ιστορία, έτσι κι αλλιώς. Και χαίρομαι πάρα πολύ που ο κόσμος το βλέπει με ένα πολύ θετικό μάτι και αυτό το κομμάτι. Παίρνουμε απίστευτα καλά μηνύματα. Όλος ο κόσμος, όποιος το ακούει, χαίρεται, κλέβει κάτι από το στίχο και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο να βλέπεις να γίνεται. Είναι ο προάγγελος του άλμπουμ. Το άλμπουμ θα κυκλοφορήσει, αν όλα πάνε καλά, τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου και θα είναι 10 κομμάτια και θα είναι ωραίο άλμπουμ. Έχουμε και μια συνεργασία έκπληξη που ετοιμάζουμε και να πάνε καλά. Είστε δηλαδή στο στούντιο. Στη ζωή τολμάμε. Πολύ. Αυτό θα ήταν και η επόμενη ερώτησή μου. Εσείς τολμάς τη ζωή σου, δηλαδή εκφράζεις τα συναισθήματά σου, είτε είναι θετικά είτε αρνητικά? Νομίζω πως η μεγαλύτερη απόδειξη για το αν τολμάω στη ζωή μου είναι ότι σε εποχές δύσκολες εγώ τολμάω να ονειρεύομαι ακόμα και να ακολουθώ τα όνειρά μου και να προσπαθώ να τα κάνω πραγματικότητα. Σε μια εποχή που όλοι προσπαθούμε να βρούμε μια σταθερή δουλειά και να κάνουμε κάτι για να κρατηθούμε. Απλά εγώ λέω ότι είμαι πολύ μικρός για να συμβάσω και να προσαρμοστώ σε κάποια θέματα και αυτό το λόγο τολμάω. Και φυσικά τολμάω και εκφράζομαι. Πιστεύω πως αν δεν τολμάγα δεν θα ήμουν αυτός που είμαι. Πάντα τολμάω και εννοείται ότι μερικές φορές μπορεί να μου γυρίζει και boomerang αυτό το πράγμα, αλλά μαθαίνουμε από τις εμπειρίες. Και αν θες τη γνώμη μου, πολύ καλά κάνεις και αυτό είναι και χαρακτηριστικό των νέων και χαρακτηριστικό των αισιόδοξων ανθρώπων. Το ότι τολμάνε σε τέτοιες δύσκολες εποχές. Γενικότερα θα δεχόσουν κριτικές, αρνητικές, αλλά καλοπροαίρετες. Ακούς δηλαδή κριτικές? Φυσικά. Πιστεύω πως όταν είσαι ένας τραγουδιστής και καλλιτέχνης, αυτό που κάνεις δεν ανήκει σε σένα, αλλά ανήκει στον κόσμο. Εσύ το κάνεις για να σε δεχτεί ο κόσμος ή να σε απαρνηθεί ο κόσμος. Γι' αυτό το λόγο εννοείται πως και η κακή κριτική, η οποία είναι καλοπροαίρετη, τη δέχομαι και εννοείται ότι προσπαθώ, άμα είναι και αντικειμενική, να το κάνω σαν συμβουλή βασικά. Να το λάβω σαν συμβουλή. Μάλιστα. Ένας άλλος στίχος του τραγουδιού λέει «Τα λάθη στον αέρα να σκορπάς». Συγχωρείς εύκολα γενικά? Συγχωρώ εύκολα, εννοείται όταν ο άλλος έχει καταλάβει το λάθος του και συμφωνεί και ζητάει τη συγχώρεσή μου, σε εισαγωγικά εννοείται αυτό, αλλά με ειλικρινής τρόπο. Δηλαδή πιστεύω πως ο κόσμος θα είναι πολύ πιο ωραίος και η ζωή θα είναι πολύ πιο όμορφη αν μάθουμε να συγχωρούμε τον άλλον και τα λάθη στον αέρα αν τα σκορπάμε. Επειδή όλοι κάνουμε λάθη και από τα λάθη μας μαθαίνουμε. Ακριβώς. Γενικότερα το στυλ των τραγουδιών που θα περιέχεται στο άλμπουμ σου που θα κυκλοφορήσει θα είναι σαν και αυτό το τραγούδι που κυκλοφόρησε τώρα? Γενικότερα το στυλ του άλμπουμ θα είναι pop, αλλά εντάξει, είναι μπερδεμένη λίγο αυτή η έννοια προφανώς στην Ελλάδα. Θα είναι καλή μουσική. Εγώ δεν πιστεύω στα στυλ των τραγουδιών, θα είναι έτσι κι αλλιώς. Πιστεύω στην καλή και στην κακή μουσική και θα είναι pop basically. Νομίζω πως και αυτό είναι ένα καλό pop κομμάτι και τα άλλα κομμάτια θα είναι εξίσου καλά. Εννοείται πως θα έχει και ένα ή δύο αγγλικά κομμάτια και στο δίσκο, αλλά σίγουρα θα είναι ένας δίσκος με ωραίες μελωδίες και καλές ιστορίες ενός στίχους. Είσαι και συνθέτης εκτός από τραγουδιστής. Στο δίσκο να περιμένουμε και δικά σου κομμάτια? Σίγουρα θα υπάρχουν και δικά μου κομμάτια, αλλά εντάξει δεν ξέρω αν μου ταιριάζει ακόμα αυτός ο τίτλος του συνθέτη. Νομίζω πως από τα 22 μου αν με έλεγα συνθέτη θα ήταν λίγο περίεργο αυτό το πράγμα. Απλά εντάξει, ναι, γράφω τραγούδια, θα τα κρίνετε και αυτά και θα μου πείτε αν το κατέχω το πράγμα και μπορώ να κάνω να γράφω μουσική. Τι σε εμπνέει για να σκαρφιστείς μια μελωδία? Με εμπνέει η καθημερινότητα, με εμπνέει η αγάπη πάρα πολύ, η αληθινή αγάπη όμως και η καθημερινή αγάπη, η απλή αγάπη. Και
και με εμπνέουν γενικά ιστορίες που βλέπω, ακούω και νιώθω. Απολαμβάνεις πιο πολύ να τραγουδάς ή έτσι να γράφεις μουσική? Νομίζω απολαμβάνω περισσότερο να τραγουδώ αυτά που γράφω. Μάλιστα. Αν απαντήσα στην ερώτησή σου. Μάλιστα, πολύ ωραία απάντηση πραγματικά. Ποιο είδος μουσικής αγαπάς περισσότερο να ακούσεις, ποιο είδος σε φτιάχνει δηλαδή τη διάθεση? Εντάξει, εγώ σε κάθε φάση της μέρας μου μπορεί να ακούω και διαφορετική μουσική. Μ' αρέσουν όλων των είδων οι μουσικές αυτές που έχουν κάτι να μου δώσουν. Δηλαδή, μ' αρέσει να ακούω πράγματα τα οποία με κάνουν να σκέφτομαι και όχι να ξεχνάω, η αλήθεια είναι. Και επίσης μ' αρέσουν η jazz μ' αρέσει πάρα πολύ, ας πούμε, για ένα παραδείγματος χάρη, επειδή σαν μουσικό με εξητάρει αυτή η μουσική να καταλάβω τι γίνεται, επειδή είναι μια περίπλοκη μουσική. Και μ' αρέσει να την ακούω επειδή με κάνει να σκέφτομαι τι γίνεται εκεί μέσα, κατάλαβες, εννοώ μουσικά. Αλλά επίσης μ' αρέσουν και τα ελληνικά τα κομμάτια, τα λαϊκά τραγούδια. Πιστεύω πως υπάρχουν άπειρα καλά κομμάτια στην ελληνική δισκογραφία και καινούργια και παλιά. Και τραγούδια που μένουν, που δεν γνωρίζουν τόσο δημοσιότητα, και άλλα τραγούδια που γίνονται μεγάλες επιτυχίες. Αυτός που θέλει να ακούσει μουσική νομίζω πως βρίσκει κάτι καλό να ακούσει σε όλα τα μουσικής. Μάλιστα. Θα προτιμούσες έτσι τώρα που ξεκινάς να συνεργαστείς με ανθρώπους νέους στον χώρο όπως ας πούμε εσύ ή με ανθρώπους που έχουν χρόνια στο τραγούδι? Είτε σε μια πίστα είτε σε κάποια συνεργασία σε κάποιο τραγούδι. Εννοείται πως σαν νέος καλλιτέχνης θα ήθελα να συνεργαστώ και με παλιότερους καλλιτέχνες οι οποίοι ξέρουν καλά από το χώρο και είναι χρόνια στη δουλειά και έχω πολλά πράγματα να μάθω από αυτούς. Αλλά επίσης εννοείται πως επειδή είμαι και εγώ νέος καλλιτέχνης θέλω να συνεργάζομαι με καινούριους ανθρώπους που έχουν καινούριο πνεύμα και καινούρια ακούσματα. Πολύ σημαντικό αυτό για μένα. Απλά δεν θέλω να σκεφτώ, δεν έχω καμία προτίμηση. Κάθε συνεργασία πιστεύω είναι καλή και κερδίζεις από κάθε συνεργασία και κάτι. Σίγουρα είναι πάρα πολλοί καλλιτέχνες με τους οποίους θα ήθελα να συνεργαστώ και σε live εμφανίσεις αλλά και σαν συνθέτες που θα ήθελα να τραγουδήσω τα κομμάτια τους. Απλά θέλω να το κάνω αυτό μέσα από προσωπικές σχέσεις. Δηλαδή εγώ επειδή είμαι λίγο πιο... Δεν θα μου ήταν και πολύ εύκολο να τραγουδήσω ένα κομμάτι ενός συνθέτη τον οποίο δεν το γνωρίζω μόνο και μόνο για να πω ότι τραγούδισα τον α, β, γ, ξέρω εγώ συνθέτη. Μάλιστα. Φέτος το χειμώνα τι ετοιμάζεις? Από 3 Νοεμβρίου ξεκινάς νομίζω εμφανίσεις. Μάλιστα, ναι, από 3 Νοεμβρίου θα είμαι κάθε Πέμπτη στον Κώστας μαζί με έναν νέο καλλιτέχνη τον Νίκο Σαμπουτζάκη και θα είμαστε για όλο τον Νοεμβρίο εκεί τις Πέμπτες. Ετοιμάζουμε και άλλα live. Τώρα τελειώνω ένα show στο οποίο είμαι μέσα στο Μέγα Κύπρου. Είναι ένα φιλανθρωπικό show και κλείνουμε συνέχεια ημερομηνίες για εμφανίσεις σε όλη την Ελλάδα αλλά και στην Κύπρο. Στην Θεσσαλονίκη είχες τραγουδήσει στον Μπαρμπαρέλα μαζί με τον Γιώργο Σαμπάνη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ήμουνα πέρσι το χειμώνα με τη Δέσποινα Ολυμπίου, τον Γιώργο Σαμπάνη, τον Γιώργο Τεντζεράκη στον Μπαρμπαρέλα. Είμαι τρελά ερωτευμένος με τη Θεσσαλονίκη τώρα, αυτό είναι, το έχω ξαναπεί. Νομίζω πως αυτή η πόλη σε μαεύει, δεν ξέρω τι είναι το θερμαϊκό, στα όμορφα κορίτσια, πάντως αυτή η πόλη σε μαεύει. Υπάρχει κάτι αυτό. Μάλιστα. Θα χαρούμε πολύ να σε δούμε κι εμείς εδώ πάνω. Και εγώ θα χαρώ πολύ να έρθω και να σου γνωρίσω και από κοντά και εσάς και εσένα και τους ακροατές σου. Ναι, επίσης μας είπες για το φιλανθρωπικό σοου του Mega TV Κύπρου, το Dancing for You που συμμετέχεις. Ακριβώς. Πες μας λίγα λόγια για αυτό το σοου. Το σοου τώρα ήδη φτάνει στο τέλος. Έχω περάσει με την Ηλέκτρα Φωτιάδου την ηθοποιό με την οποία τραγουδώ στον τελικό. Αυτή την Κυριακή είναι ο τελικός. Καλή επιτυχία. Να ευχηθούμε. Ευχαριστώ πολύ. Είναι ένα φιλανθρωπικό σοου στο οποίο όλα τα λεφτά που θα μαζευτούν από τα τηλεφωνήματα θα πάνε στο παιδοογκολογικό κέντρο του νοσοκομείου Μακάριου στη Λευκοσία. Είναι ένας σκοπός καλός και πιστεύω πως στις εποχές που είμαστε, αν μπορούμε, πρέπει να βοηθάμε απλόχερα. Έτσι όπως λέει και το κομμάτι, να δίνεις και να μην ζητάς. Όταν μου έγινε η πρόταση, το σκέφτηκα και αφού είδα ότι μπορώ θέλω να σου πω ότι έχω το χρόνο να το κάνω, εννοείται πως δέχτηκα. Και το ωραίο σε αυτό το show είναι ότι εγώ εκεί συμμετέχω όχι σαν τραγουδιστής, αλλά ως δάσκαλος. Δηλαδή προσπαθώ να μάθω τις Ηλέκτρας, η οποία είναι πολύ ταλαντούχα, να τραγουδάει.
Και αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον πράγμα, επειδή όταν βοηθάς τον άλλο να μάθει κάτι, νομίζω πως μαθαίνεις και εσύ καλύτερα. Νομίζω πως η εκμάθηση είναι ο καλύτερος τρόπος μάθησης. Πολύ ωραίο αυτό που είπες πραγματικά. Η εκπομπή μας ονομάζεται Ραδιοχημίες. Δηλαδή, επειδή παίζουμε διαφορετικά είδη μουσικής, ελληνική μουσική, αλλά διαφορετικά είδη, από όλα τα είδη δηλαδή τραγουδιών και έχουμε διάφορες ειδήσεις και διάφορα πράγματα. Έτσι κάνουμε ραδιοχημίες. Πες μας λίγο εσύ, έχεις καμία σχέση με τη χημεία? Εγώ με τη χημεία, η σχέση που έχω νομίζω είναι με την ανθρώπινη χημεία, αν μπορώ να το πω. Και η χημεία είναι κάτι που όλοι χρειαζόμαστε και μέσα στις δουλειές μας, όπως με την ομάδα που έχουμε φτιάξει και με τον Σταύρο Ζαχαρία που γράφουμε, έχουμε δεθεί πολύ σαν και η χημεία βλέπουμε ότι περνάει, δηλαδή υπάρχει χημεία, γι' αυτό το λόγο αποφάσισαμε αντί μόνο ένα κομμάτι να κάνουμε ολόκληρο δίσκο μαζί. Η χημεία είναι κάτι πολύ βασικό νομίζω στις μέρες μας και γενικότερα είμαστε ανθρώποι, πρέπει να συζητάμε, να υπάρχει διαφωνία μέσα στη συζήτηση, ώστε να βρεθούν και νέες ιδέες και όλα αυτά, και πιστεύω ότι αν δεν υπάρχει χημεία σε όλα αυτά δεν μπορεί να συμβεί. Μάλιστα. Το σταθμός που μεταδίδεται η εκπομπή ονομάζεται Ράδιο Μαχητής. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω και να μου πεις για ποιο πράγμα πιστεύεις ότι αξίζει να είσαι μαχητής στη ζωή σου. Για ποια πράγμα αξίζει να παλεύεις στη ζωή σου, για ποια πράγματα. Και για ποια πράγματα παλεύεις εσύ. Ναι. Εγώ πιστεύω πως στη ζωή σου αξίζει να παλεύεις για την ίδια σου τη ζωή, το πιο βασικό, για την ελευθερία σου. Το πολύ βασικό πράγμα αυτό. Για τα όνειρά σου, επειδή πιστεύω πως το μεγαλύτερο δώρο που μας έχει κάνει ο Θεός είναι το γεγονός που μας έχει κάνει έτσι ώστε να μπορούμε να ονειρευόμαστε. Δηλαδή αυτός που δεν ονειρεύεται και δεν έχει να περιμένει κάτι, πιστεύω πως είναι πολύ μίζερος άνθρωπος κατά την άποψή μου, και είναι πολύ σημαντικό να πολεμάς για τα όνειρά σου και για το δικό σου δίκαιο. Δηλαδή είμαστε, ξέρεις, θα το ξαναπώ και ακούγομαι ότι επαναλαμβάνομαι, αλλά ζούμε σε περίεργες εποχές, Θανάση, όπως ξέρουμε όλοι, και το να έχεις τη δυνατότητα να σπάζεις την μονοτονία της ζωής σου και τη ρουτίνα σου ονειρεύοντας, αυτό είναι πολύ όμορφο πράγμα, πιστεύω, και πιστεύω πως βοηθάει πάρα πολύ στην ψυχολογία μας. Και για όλα αυτά που μας κάνουν να νιώθουμε καλά πρέπει να πολεμάμε. Σίγουρα όμως σε τόσο δύσκολη εποχή όπως αυτή που διανύουμε, σίγουρα κάποιες φορές θα έχεις απογοητευτεί από κάποια πράγματα που βλέπεις γύρω σου. Πώς βρίσκεις τη δύναμη να ξαναγίνεις αισιόδοξος, να ξαναχαμογελάσεις? Πώς βρίσκεις αυτή τη δύναμη? Όντως είναι πολλές οι στιγμές που βλέπεις πράγματα γύρω σου και στεναχωριέσαι και χαλιέσαι σαν άνθρωπος και ψυχολογικά. Απλά είναι δικιά σου επιλογή να μείνεις εκεί, και πάλι δικιά σου επιλογή είναι να πεις ότι ok, αφού βλέπω πως έτσι είναι τα πράγματα, ας δούμε πώς μπορώ και εγώ να βοηθήσω κάπως στην κατάσταση, έστω και με ένα πολύ μικρό τρόπο. Έτσι κι άλλως δεν χρειάζονται μεγάλα πράγματα. Ένα χαμόγελο να χαρίσεις σε έναν άνθρωπο τον κάνεις να νιώσει καλύτερα. Ακριβώς. Και πιστεύω πως όταν είσαι τραγουδιστής και όταν είσαι καλλιτέχνης, πιστεύω πως πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα για τους άλλους. Δηλαδή, όταν έχεις ένα ταλέντο, αυτό δεν ανήκει σε σένα, αλλά ανήκει στον κόσμο, στο ακροατήριο. Εσύ απλώς είσαι ο τυχερός που εκείνη τη στιγμή στο έδωσε ο Θεός. Δηλαδή, ή μπορείς να το κρατήσεις αυτό το πράγμα εγωιστικά σε σένα και να κάτσεις σπίτι σου και να κάνεις μουσική για τον εαυτό σου και τραγουδίνοντας μπροστά στον καθρέφτη για να σ' αρέσει. Όπως και το κάνω πολλές φορές, να πούμε την αλήθεια. Αλλά και απ' την άλλη μπορείς να πεις ότι εντάξει, αυτό το πράγμα δεν είναι δικό μου. Ας το στείλω έξω στον κόσμο και ας το κρίνει ο κόσμος, και αν το αρέσει, ας μου επιστρέψει πίσω την ενέργεια, και έτσι προχωράει και γίνεται αυτός ο κύκλος. Θα τραγουδούσες ποτέ κάποιο τραγούδι που αφορά τα προβλήματα αυτής της χώρας, όπως πολλοί άλλοι συναδελφοί σου έχουν κάνει? Εγώ έκανα μόνο και μόνο αν με εκφράζει, και όχι για να βγω στο προσκήνιο λέγοντας ότι ναι, τραγούδισα ένα τραγούδι τέτοιο το οποίο θα αγγίξει πολύ κόσμο. Αυτά είναι πολύ λεπτά ζητήματα και πιστεύω πως δεν είναι ζητήματα τα οποία μπορούμε να παίζουμε μαζί τους. Γι' αυτό το λόγο θα τραγούσα ένα τέτοιο κομμάτι μόνο και μόνο αν με έκφραζε πλήρως. Μάλιστα. Στο Κιλκής έχεις έρθει ποτέ, έχεις ακούσει κάτι για το Κιλκής, για την πόλη μας? Όχι, δυστυχώς δεν έχω έρθει ποτέ στο Κιλκής, αλλά θέλω πάρα πολύ να έρθω, και ο Σταύρος μου έχει πει τα καλύτερα και για το σταθμό σας, αλλά και για το Κιλκής,
και σου υπόσχομαι ότι θα έρθω σύντομα και θα πιούμε και καφεδάκι στο σταθμό. Πολύ ωραία. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την όμορφη συνέντευξη και την όμορφη κουβέντα που είχαμε. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλοτάξιδο να είναι το τραγούδι και καλοτάξιδος ο δίσκος. Ευχαριστώ πολύ. Και... Ευχαριστώ πολύ και σίγουρα μόλις κυκλοφορήσει θα σου το στείλω και προσωπικά. Πολύ ωραία, σε ευχαριστώ πολύ και θα χαρώ πολύ όταν ανέβεις με την πρώτη ευκαιρία που ανέβεις στη Θεσσαλονίκη να βρεθούμε από κοντά και να γνωριστούμε και γιατί πλέον είσαι φίλος της εκπομπής και δικός μου θέλω να πιστεύω, έτσι και εμείς θέλουμε να έχουμε προσωπική σχέση με τους ανθρώπους που κάνουμε κουβέντα και θα χαρώ πολύ να γνωριστούμε και με εσένα και με τον κύριο Σταύρο. Εννοείται ότι θα το κανονίσουμε και μόλις έρθω θα είμαστε σε επαφή και θα τα πούμε και από κοντά. Σε ευχαριστώ πολύ, Χοβίγκ.